Ψήτο πολύ ο Κώστας, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ψητοπολείο εκεί. Ναι, ψητοπολείο. Σουβλατζίδικο. Ναι, σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο και δεν ακούω καλά. Ορίστε. Δεν ακούω καλά, σουβλατζίδικο εκεί. Ναι, λέω, σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο. Ο Κώστας. Το σουβλατζίδικο. Ο Κώστας. Σε βαρέτη. Ψητοπολείο Δήμος, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Σουβλατζίδικο εκεί. Ναι, σουβλατζίδικο. Και σουβλατζίδικο. Ο Δήμος. Ναι, δεν ακούω καλά, σουβλατζίδικο εκεί. Κυρία μου, ναι, σουβλατζίδικο λέω. Το σουβλατζίδικο. Ο Δήμος. Α, μ' αρέσει αυτό. Πέστε μου. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ορίστε. Θα ήθελα σουβλάκια. Πώς. Σουβλάκια. Τι είναι αυτό. Σουβλάκια. Θα σας το κλείσω, κάνετε φάρσα, έτσι. Σουβλάκια. Λοιπόν, θα σας το κλείσω, δεν πάει. Λέτε ψέματα. Σουβλάκια. Τι είναι το έτσι σουβλάκια. Σουβλάκια. 6 σουβλάκια. Ναι. Ναι, πέστε μου, πώς θα θέλετε. Με κρέας. Με τι κρέας. Όλα. Τι όλα. Όλα. Πώς. Όλα. Με γύρω. Όλα. Με όλα τα κρέατα μαζί. Ναι. Δεν γίνεται. Όλα τα άλλα από τον καμίτσο. Δεν γίνεται αυτό που μου λέτε. Όλα. Κυρία μου, ακούστε με λιγάκι, ακούστε με. Γίνεται ένα κρέας της επιλογής σας και μετά όλα τα υπόλοιπα υλικά. Ωραία. Λοιπόν, Ένα μαγκέρα. Και ένα μαγκέρα. ένα μαγκέρο. Ναι, μάλιστα. Απ' όλα. Μαγκέρα. Ναι, απ' όλα μέσα. Ναι. Ωραία. Κάτι άλλο. Ένα τσούβλι. Ένα. Τσούβλι. Τσούβλι. Ναι. Τι είναι το τσούβλι. Τσούβλι. Τι είναι αυτό, κυρία μου. Δεν καταλαβαίνεις, τσούβλι. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ένα τσούβλι. Βούλα, έχεις να πάρεις την παραγγελία. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Δεν πιστεύω. Κυρία μου, κάτι φάρσα. Μην τον καμίτσα, θα έλεγα τσούβλι. Έτσι κάνετε φάρσα. Είναι κινητό αυτό που μιλάτε στη στιγμή. Έχω κρατήσει τον αριθμό σας. Θα το κλείσω ρε μαλάκα, ένα τσούβλι τσάλα. Τι είναι το σούβλι. Κοντοσούβλι. Ναι. Γιατί μου λέτε σούβλι τότε. Αφού τσούβλι είναι. Καλά, εντάξει, κατάλαβα. Κάτι άλλο θέλετε. Αμπέρας. Τι. Αμπέρας. Μπύρες. Ναι. Πόσες? Άντε. 6. Ναι. Τι μάρκα. Μάρκα. Τι μάρκα. Μάρκα. Τι μάρκα. Toyota. Δεν πιστεύω. Κυρία μου, είστε καλά σας. Σε σουβλατζίδικο για τον Παρίσι ή την προσωπή αυτοκινήτων. Δεν θέλω. Δεν θέλετε μπύρες. Πορτοκαλάδες. Πορτοκαλάδες, ωραία, πόσες. 6. 6. Ναι. Μαθρακικό ή χωρίς. Πορτοκάλι. Ναι, πορτοκάλι, μαθρακικό ή χωρίς. Πορτοκάλι. Μαθρακικό. Ναι. Ωραία. Τι άλλο έχετε. Έχουμε ωραιότατο εξοχικό. Πού. Πού έχουμε εξοχικό. Ναι. Εξοχικό είναι κρέας. Θέλω και ένα τέτοιο. Α, ωραία. Μάλιστα. Τι να πω. Αυτά. Τι. Αυτά. Αυτά. Ναι. Ωραία. Πού θα τα φέρνουμε. Πείτε μου. Πού είναι το σπίτι σας. Εδώ. Πού εδώ. Εδώ. Πού εδώ. Εδώ. Πού εδώ, κυρία μου. Εδώ που ήτανε. Ναι, πού ήταν το σπίτι σας. Εδώ. Σε ποια διεύθυνση. Άντα. Πώς. Άντα. Άντρατα. Ναι. Άντρου. Ναι. Αυτά, μάλιστα. Μένουμε και δίπλα. Ναι. Σε ποια περιοχή είναι, Φιλαδελφία. Ναι. Ωραία, σε ποιο όροφο μένετε. Εδώ. Σε ποιο όροφο. Παντού. Μονοκατοικία είναι. Παντού μένω. Μονοκατοικία είναι. Παντού μένω. Γιατί είναι αυτή. Μονοκατοικία είναι. Ναι. Α, ωραία, εντάξει. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Το κουδούνι τι γράφει πάνω. Μαρίκα. Το εμπρίζητος είναι αυτό. Μαρίκα. Γράφει πάνω Μαρικά. Ναι. Ωραία, έτσι και είναι φάση όμως θα σας πάω δικαστικός, αλήθεια λέω. Για μη του τώρα. Δεν ξέρω παιδιά, δεν πάει καλά η γυναίκα. Καλό του βράδυ, Και ευχαριστώ. πόση ώρα. Σε κάνα μισά και κάτι. Αχ. Καλά, τώρα παιδιά. Άντε, γεια σας, γεια σας. Καλό βράδυ, γεια.